Είναι το αγαπημένο μου σημείο. Περιμένω. Πρόεδρε, ευχαριστούμε καταρχάς που μας δεχθήκατε για την πρώτη σας επίσημη συνέντευξη. Εγώ ευχαριστώ. Η τιμή είναι δικιά μου. Μόνο θα ήθελα να σας παρακαλέσω λίγο πιο σιγά, γιατί ξεκουράζεται ο Ying και η Yang. Συγγνώμη, δεν ήξερα. Ποιος είναι ο Ying και ποια είναι η Yang? Είναι τα αγαπημένα και πιστά κατοικίδια μου, δύο σαλιγκάρια εξωτικής ομορφιάς, με τα οποία οι δρόμοι μας ενώθηκαν σε μια εξομισήμουση παρεφές της Γιώνας, ενώ μάζευα πυλιομίγδαλα. Πρόεδρε, ο όρος hipster έχει πάρει παγκοσμίως αρνητική χρειά. Το ερώτημα είναι πώς το κόμμα σας θα ανατρέψει αυτή την εικόνα. Αρχικά, θα ήθελα να σας αποτρέψω από επόμενη χρήση των όρων κόμμα και πρόεδρος. Δεν είμαι τίποτα παραπάνω από ένα απλό πνευματικό ακόλουθο και εμπνευστή της δημιουργίας μιας ολότητας ευαίσθητων ψυχών, οι οποίες επιμένουν να ονειρεύονται τον κόσμο αλλιώς. Πώς όμως θα ανατρέψετε αυτή την αρνητική εικόνα? Δεν υπάρχει εικόνα, επομένως και ανάγκη ανατροπής της. Η δημιουργία εικόνας είναι η αδυναμία του ανθρώπου να κοιτάει εκεί που θα έπρεπε να βλέπει. Σπουδάζετε αρχιτεκτονική, όμως έχω μάθει ότι έχετε ποικίλα ενδιαφέροντα. Τι κάνετε στον ελεύθερο σας χρόνο? Πέρα από τη σχολή μου, παρακολουθώ διαλέξεις ιστορίας της τέχνης στην Ανώτατη Σχολή Καλών Τεχνών, ενώ παράλληλα συμμετέχω στην πειραματική θεατρική ομάδα Κοφαλάλων των Νοτίων Ινδιών. Θα ήθελα να παρομοιάσω με κυνήγι θησαυρού την ανάγκη μου να βρίσκω ίσχυες γωνιές, οι οποίες επιμένουν να κρύβονται από τη βοή και την ένταση της πόλης. Σε αυτό βέβαια με βοηθάει ο δίκυκλος συνοδοιπόρος μου, ο Βουκεφάλας. Πέραν της πολιτικής σας δραστηριότητας, είστε και ένας ήρωας του οικολογικού ακτιβισμού. Πώς αυτό αντικατοπτρίζεται στην καθημερινότητά σας? Προσπαθώ όσο το δυνατόν περισσότερο να περιορίσω την επέμβασή μου στη μητέρα φύση. Παραδείγματος χάριν, είμαι καρπιστής, που σημαίνει πως τρέφομαι κατά αποκλειστικότητα με καρπούς, οι οποίοι μόνοι τους, αφού ορίμασαν, αποχωρίστηκαν τη μήτρα τους, δηλαδή το φυτό. Βέβαια, να προσθέσω πως παίρνω τουλάχιστον μία ώρα αναμένοντας, ώστε να βεβαιωθώ πως δεν υπάρχει κάποιο άλλο πλάσμα το οποίο να έχει αυτούς τους καρπούς μεγαλύτερη ανάγκη από μένα. Ακόμα, τα οργανικά απορρίμματα, αν και δεν μου αρέσει αυτός ο όρος, φροντίζω να διασπώνται μέσα από τη διαδικασία της κομποστοποίησης, ώστε να δημιουργούνται εκ νέου φιλικά καύσιμα για το φανάρι μου. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Ο χρόνος μαζί σας ήταν ένα φωτεινό κενό στον αστερισμό της πολύβοης πρωτεύουσας. Εγώ ευχαριστώ. Θα ήθελα να σας ζητήσω όμως μια χάρη. Θέλω να απαγγείλω ένα ποίημα που έχω γράψει προς τιμήν του Ying και της Yang. Ήρθες. Η ιδεώδης επιμονή σου άλλαξε χρώμα στην πένα μου. Η σιωπηλή συντροφιά σου έδεσε νόημα στις νύχτες μου. Η μοναχική σου ολότητα έτρεψε τις πεινασμένες επιθυμίες μου. Θα ήθελα να δηλώσω ότι το ποίημα που μόλις ακούσατε είναι γραμμένο σε ελληνικό αριθμό, δηλώνοντας την αρμονία της ολότητας των σαλιγκαριών.